Έχω την τιμή να νοσώ ψυχικά. Έχω την τιμή να νοσώ ψυχικά. Ή θα έπρεπε να ξεχάσω τους σκοτωμένους φίλους μου στο δάσος με τα κυκλάμινα Έχω την τιμή να νοσώ ψυχικά. και τις λέξεις. Να χαζεύω εκεί, Θα έπρεπε να ξεχάσω. στα βασίλεια των ανθρωποφάγων με τη λάμψη στα μάτια, βουλημικά θαρείς, το ψυχοράγημα του σφαγίου. Έχω την τιμή να νοσώ ψυχικά. Να υποπτεύομαι την ειδονή, την μετριοπάθεια, την πικροδάφνη στα μάτια μίας πέτρας, Ή θα έπρεπε το σινεμά εγώ υγιής. και τους μυρτώους έρωτες που μέσα του ευδοκιμούν. Θα έπρεπε να προσπερνώ αδιάφορα χρυσοκοντιλένια αδιάφορα χειρόγραφα, διότι είναι της δικαιοδοσίας των αρμοδίων φιλολόγων και εκτός διδακτέας εξάλλου. Να μην είναι ούτε μία νύχτα Σε με φεγγάρι χρειάζομαι. να μ' αρέσει, γιατί πάντα φοβόμουν τα πλάσματά της. Θα έπρεπε πάντα διαχυτικός, χρειάζομαι. ατακαδόρος και ξύπνιος να τρέχω λόγου χάριν στο σφύριγμα του κέρδους και να λέω στην οικεσία πως έχω εγώ τα δικά μου σπαρτά. Έχω την τιμή να νοσώ ψυχικά. Φιγούρες πλώρης. Να απορώ. Α, αυτή η ακίνητη, η μέτριη και ο βραγνός προφήτης να υπομένει με το φέρσιμο των ανέμων και των δέντρων της ιδιαίτερης πατρίδας του. Έχω την τιμή να νοσώ ψυχικά. Ή θα έπρεπε εγώ ο υγιής να περνώ ήσυχες νύχτες, γνωρίζοντας ότι ο πάσχων της αρμοδιότητός μου έχει υποχρεωθεί να περιφέρεται με ένα κουτί στα χέρια. Τι τα θέλουμε εμείς τα ηλεκτροσόκ? Ας βυθίσουμε την τρέλα στη δική μας τρέλα. Μην αποσύρεσαι, Μην αποσύρεσαι. να έλεγα στον τρελό της επικράτειάς μου. Σε χρειάζομαι να σκιάζω τους τολμηρούς. Έχω την τιμή να νοσώ ψυχικά. Αλλά μόνο έτσι σε χρειάζομαι. Σαν γυμνό κερί που έλειωσε ερήμη μου. Εγώ. Εγώ. Τι? Τι. Εγώ σε συνταγογραφούσα. Σου ανέθετα χρέη γραμματέως στο σχολείο μου. Σου έκανα διάλογο αντίστασης και προοπτικής. Ή θα έπρεπε να ξεχάσω. Ας πήγαινες διακοπές κι εσύ το καλοκαίρι όπως και κάθε εχέφρονα διούχος.